Λαμπρέ Οδυσσέα, κι ως εσύ μας είπες μονοπάτια, μέσα στα δάση πήραμε και βρήκαμε παλάτια. Μέσα στη μέση λαγκαδιάς και σόβγορο χτισμένα, καλά πανέμορφα λαμπρά πετροπελεκυμένα. Κι ακούστηκε μέσα κηδά κάποια να πιανοφέρνει, μέγα πανί με το γλυκό τραγούδι της να υφαίνει. Να ήταν θνητή ή και θεά, κι αυτή η φωνή μεγάλη της έσυραν θύλες λαμπρές, ανοίξαν και προβάλλει. Και τους καλοί κι ακάτεχοι μπήκαν στα αρχοντικά της, μόνο εγώ μυρίστηκα το δόλο και φυγά της. Που μείνα απ' έξω κι άφαντοι, όλοι τους εγινήκαν, οι άλλοι κι έκατσα πολύ μα δεν εξαναβγήκαν. Είπε και χάλκινο σπαθί ασημομπροκομμένο, μεγάλο τότες δάκρυμό στους ώμους μου και παίρνω. Παίρνω και το δοξάρι μου κι είπα να μ' ακολουθήσει, κι αυτός να πάμε που ξέρε το δρόμο να μου δείξει. Μα και τα δυο τα γόνατα μου πιάνει και τσιλιόταν, και μου χλεγε στα πόδια μου και μου παρακαλιόταν. Και μες στο κλάνο μου λέγε με λόγια φτερωμένα, παρέτα με διοθρεφή, μη με τραβάς εμένα, χωρίς να θέλω, γιατί πια κανένα δε για έρνεις, απ' τους συντρόφους μου δε εσύ στον τόπο που πηγαίνεις. Μόνο να φύγουμε γοργά μαζί με τσάλους τώρα, που είναι καιρός προτού μας βρει και μας η μαύρη ώρα. Μου είπε, εγώ και του μιλώ και τα αποκρούμε πάλι, ευρύλοχε, καθόλου εσύ κάθου εσύ εδά στο περιγιάλι, μην έρθεις, μείνε τρώγοντας και πίνοντας πλησίο, καράβι μας στο μελανό, στο βαθουλό μας πλοίο. Μα εγώ θα πάω και κανείς εδά δεν με στυλώνει, γιατί είναι ανάγκη δυνατή που με υποχρεώνει. Το πλοίο μου και το γυαλό ανηφορώ κι αφήνω, και το λαγκάδι απερνώ το ιερό εκείνο. Κι όταν εκοντοσήμωσα και κι που περπατούσα, κι που είχε τα παλάτια της η πολυφαρμακούσα, κι απ' έξω στο αρχοντόσπιτο της Κύρκης το μεγάλο, ο Χρυσοράβδης τότε Ερμής μ' αντέκοψε το ζάλο. Ο μπρος μου σαν παλικαράς κι αμούστακος εφάνη, που γένια μόλις κι αρχινά στα μάγουλα να βγάνει. Στον πια χαρούμενο καιρό, πας στον ανθρό της νιώτης, κι ήρθε το χέρι και μαρπά και σφίγγει κατά πρώτης. Και με κατονομάτισε και λέγει μου συγχρόνως, πού πάλι μέσα στα βουνά καημένε πιένεις μόνος.